Γεια σας, πλησιάζουν τα Χριστούγεννα, πάμε να φτιάξουμε ένα ωραίο χριστόψωμο, εύκολο, χωρίς μίξερ. Πάμε να σας δείξω τη συνταγή. Σε ένα μπολ θα βάλουμε 1100 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις, 50 γραμμάρια ζάχαρη, 20 γραμμάρια αλάτι, 15 γραμμάρια γλυκάνισο. Εάν δεν σας αρέσει ο γλυκάνισος, μπορείτε να βάλετε 15 γραμμάρια μαχλέπι ή και μία τσιμπιά μαστίχα, έτσι. Λοιπόν, 2 φακελάκια μαγιά. Ανακατεύω. ...600 γραμμάρια νερό χλιαρό, και 50 γραμμάρια ελαιόλαδο. Το ελαιόλαδο βοηθάει για να μένει μαλακό το ψωμί μας και 1 και 2 μέρες. Ζυμώνουμε. Θα έχουμε μία ζύμη η οποία δεν κολλάει στα χέρια. Εννοείται ότι το ζύμωμα δεν θα σας πάρει πάνω από 4-5 λεπτά, έτσι. Θα δείτε, θα καθαρίσει η λεκάνη σας και θα έχετε ένα ζυμαράκι το οποίο δεν θα κολλάει στα χέρια. Λοιπόν, θα κόψουμε το ζυμάρι μας για να μπορεί να αναπνέει. Θα το ξαναβάλουμε πάλι στη λεκάνη. Θα σκεπάσουμε και θα το αφήσουμε τουλάχιστον για 40 λεπτά να φουσκώσει. Η ζύμη μας έχει φουσκώσει ήδη. Θα βάλουμε 1 κουταλιά της σούπας ζάχαρη σε ένα μπολ, 1 ποτήρι του νερό. Καλό είναι να είναι λίγο χλιαρό. Ανακατεύουμε. Το αφήνουμε στην άκρη. Πάμε να ετοιμάσουμε τη ζύμη. Κοιτάξτε τι ωραία ζύμη που έχουμε. Θα πάρουμε 1 λαδόκολλα. Θα βάλουμε τη ζύμη μας. Λοιπόν, θα πάρουμε το νερό, θα λείψουμε το χριστόψωμό μας. Ωραία. Θα πάρουμε αμύγδαλα. Το ίδιο θα κάνουμε και εδώ. Στη μέση μπορούμε να βάλουμε ένα καρύδι.
Μπορούμε να βάλουμε μοσχορκάρφια. Λοιπόν, εφόσον έχουμε ανάψει το φούρνο μας και έχει ζεσταθεί, βλέπετε είμαστε έτοιμοι, έχει φουσκώσει κιόλας. Το τελικό φούσκωμα θα το κάνει στο φούρνο. Πάμε λοιπόν, 180 βαθμούς, αντιστάσεις για 50 με 60 λεπτά. Αυτό είναι το ψωμάκι μας. Όταν κρυώσει θα το κόψω. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας, είναι δωρεάν και θα λαμβάνετε πρώτη ειδοποίηση όταν ανεβάζουμε ένα βίντεο. Τη συνταγή θα την εβάλω στο www.magirikesapollavsis.gr και οτιδήποτε χρειαστείτε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Να είσαστε καλά και θα τα πούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!